Καλύτερο ρετάλι της αγοράς. Ρε παιδιά, συγγνώμη. Βοηθινές ράχες, να πετσί. Αυτό μοιάζει με μουσαμά, ρε. Κάτσε. Εσείς τα βρίσκετε όλα, ρε. Μια φορά κάναμε εμείς, θα πάρα κάνουμε μια εντύπωση. Και εσείς τα βρίσκετε όλα, θα τα κατηγορείτε, ρε παιδιά. Ρε με τις γυναίκες, τι θα κάνουμε τώρα. Γιδοτόμαρα. Κοίτα μαλακό που είναι. Τι είναι αυτό, το μάρι. Γιδοτόμαρο. Ναι. Βρε εδώ να μου πείτε τι. Διακρίθηκα να πάω. Ναι, στο βάθος μετά τη σκάλα που είναι του αλέπες, δεξιά. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Στο καλό, καλό ταξίδι. Καλό. Να προσέχετε στο δρόμο. Ναι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, να σας πω για τις γυναίκες. Δεν γίνεται, δεν έχετε άκρη, ρε παιδιά. Δεν έχετε, δεν είναι στο πράγμα να πούμε. Πρέπει να είστε και λίγο. Άσε με να μιλήσω, ρε παιδιά. Συγγνώμη. Άσε να μιλήσω, ρε παιδί μου. Ρε παιδιά. Ρε Γιάννη. Αυτός νομίζει ότι με την εμφάνιση θα τη ρίξει. Λοιπόν, με αφήνετε, εγώ για να του βλάσει τη φάτσα, σας δίνω το λόγο της τιμής μου, ξέρω τι που κάνω. Να είχα του βλάσει τη φάτσα η μισή Αθήνα. Η κοπέλα σαν ήταν στα πόδια μου. Μα είναι φάτσα αυτή μου, αδερφέ μου. Του βλάσει, είπαμε, δεν είπαμε, εσύ είσαι γυρότερος, κάσε ρε. Μα λέμε για τη δικιά σου, έχεις τη φάτσα στον καθρέφτη. Εσύ μιλάς για φάτσα για μένα. Σοβαρολογείς τώρα. Παναγιά μου, ναι. Εσύ δεν του... κάνεις τίποτα με τις γυναίκες. Εσύ σε όνομα και πράγμα, ρε, κούτρας. Εσύ αγόρι μου δεν ξέρεις την αξία της φάτσας σου. Είναι μια ειρωνία η φάτσα σου η οποία μασάνε. Δεν είναι, ρε, ρε παιδιά, δεν είναι ειρωνία, είναι σεβασμός αυτό. Φαίνεται σεβασμό. Δεν είναι, άκουσε να πεις. Η γυναίκα σήμερα θέλει. Όχι, αλλά άβησε το μπρέχ αυτό. Λοιπόν, η γυναίκα. Θέλει το ζώδιο σου. Να το. Ναι. Κατάλαβες, σου λέω. Πρέπει να είσαι σωστό ζωικά. Ζώδιο, κύριε. Τι ζώδιο σου είναι. Το σωστό ζώδιο. Τι είσαι. Το καλύτερο. Πες μου τι είσαι, κύριε. Υδροχός. Μπράβο. Το καλύτερο. Δεν είναι ζώο αυτό. Τι να κάνεις. Δεν είναι ζώο, κύριε. Υδροχός. Το λέει το τραγούδι, παιδιά. Δικό του τραγούδι. Είναι τραγούδι. Δεν είναι ζώο. Γράφει για μένα. Δεν είναι ζώδιο, αγόρι. Τι είναι. Δεν είναι. Νερουλάς είναι. Κουβαλάει νερό. Δεν είναι τίποτα. Απ' πίσω. Τι ζώδιο είσαι, Βλάση. Δεν θέλει να πούνε. Τι ζώδιο είσαι, αγόρι μου. Το ξώτης. Κάτι λέει. Και εγώ είμαι... Αλλά και αυτός δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Εγώ δεν κάνει τίποτα με τις γυναίκες, δεν αποδίδει. Να. Δεν έχει ζώο μέσα. Τι ζώδιο είσαι. Μηνόταυρος. Αυτό σωστό. Γι' αυτό μας αλλά και πάλι ναι. Δεν είναι αυτό που είμαι εγώ. Τι είσαι εσύ. Εγώ είμαι δίδυμος. Και μη χειρότερα. Αυτά είναι ζώα. Δεν θέλω να μιλάω. Αλλά δίδυμος διέστηση. Βρε, έχω μια διέστηση. Έχω μια τρίτη αίσθηση. Ένα τρίτο μάτι. Ρε. Το τρίτο βλέπω, μάτι. Βλέπω τι το γίνεται. Βλέπω, προβλέπω τι θα γίνει. Κύκλο πας έχω μια διέστηση. Όχι. Σου μιλάω λίγο. Κλείσε τον άνθρωπο να μιλήσει, ρε παιδιά. Εντάξει, ρε παιδιά. Εντάξει, ρε παιδιά. Διαισθάνομαι, Βλάση. Διαισθάνομαι ότι θα έρθει ένα καράφλα, θα σκάσει ένα καράφλα. Και κάτι θα μας ρωτήσει. Θα σκάσει ένας καράφλας και κάτι θα μας ρωτήσει. Πάτε στην κοιμά. Σχηματίζω ότι δεν θα σκάσει. Αφού εδώ είναι, ρε. Όχι, ρε παιδιά, δεν λέω για το άτομο. Παιδιά, εγώ δεν είμαι καράφλας. Καταρχήν, εμένα έχουν πέσει λίγο τα φρύδια χαμηλά. Εντάξει. Θα έρθει ένας άλλος. Θα έρθει ένας άλλος και κάτι θα μας ρωτήσει. Γεια σας. Άκουσα να μιλάτε για ζώδια και μπήκα. Τι ζωδιο είσαι. Είμαι ζυγός, μεγάλε. Δεν κυκλοφορεί σήμερα. Είμαι εκτός ακτιλίου. Α, τότε ελεύθερα. Κάποιο πρόβλημα έχετε, ρε παιδιά, εδώ με τις γυναίκες κάτι άλλο. Κάτι λέμε, δεν μπορούν να ρίξουν γυναίκες. Δεν μπορείτε να ρίξει γυναίκες. Μπορούμε, ρε μάνα μου γλυκιά. Εγώ μπορώ, αλλά δεν θέλω να το δείξω. Ρε παιδιά, είναι το πιο εύκολο πράγμα να πούμε. Τι τώρα, πείτε μου, πια να πούμε, τι ρίξω. Μανουλάκι, κοίτα. Συγγνώμη. Το ξανθιά, την έχεις πάρει μάτι. Το ξανθό, κοίταξε, παιδί. Το αστέρι. Δεν λέω, καλό είναι. Συγγνώμη. Πώς μπορεί να πέσει. Εμένα γουστάρει καταρχήν. Ναι, αλλά δεν ρίχνετε, δεν πέφτει κομμένα. Αυτή πέφτει για πλάκα. Τη ρίχνω με την πρώτη. Αποκλείεται. Ορκίσου. Τι εννοείς. Επί τόπου. Ορκίσου. Με την πάω με την πρώτη. Ορκίσου. Ορκίζομαι. Τη ρίχνεις. Πάμε στοίχημα. Ορκίζομαι. Εγώ μαζί. Ορκίζομαι να μην ξαναδούμε. Πάμε να δούμε. Σταμάτα, ρε παιδιά. Προσέχτε πώς ρίχνουν μια γυναίκα. Πόπο μεγάλη. Θα τη ρίξεις ρε μαγιά. Με αυτή τη μούρη ρε. Άστο. Αγαπητοί μου του Εκδικητικού Συμβουλίου, σας κάλεσε και πάλι σήμερα εδώ. Να μιλήσουμε για ένα θέμα καυτό. Ένα θέμα που αφορά τα ψυχαγωγικά προγράμματα. Δηλαδή τα προγράμματα που αφορούν την ευχαρίστηση του ελληνικού λαού. Εντάξει. Λοιπόν, παρακαλώ πάρα πολύ, θα ήθελα πρώτα απ' όλα να δώσω το λόγο στον κύριο Πετριδόμεϊ. Πάλι μαζί σήμερα να διασκεδάσουμε με τα κουφώματα. Κουφώματα, κυρίες και κύριοι,
Το τελευταίο προς το παρόν επεισόδιο. Αλλά έχουμε βάλει security και άλλους, θα πάρουμε κι άλλα. Θα κάνουμε. Ελπίζουμε με τη δικιά σας τη βοήθεια. Ας στείλετε γράμματα. Να κάνετε να πείτε ότι σας άρεσε. Άσχετα αν δεν ήταν και το. Κάτι για εμάς να το κάνετε αυτό το πράγμα. Γιατί ο Ελληνοτούρκος και Βούλγαρος από μάνα και σκηνοθέτης, ο Ζερβός, ένας πατριώτης, συνειδητός, που πασχίζει για την εδραίωση των δημοκρατικών ιδεών μέσα σε αυτόν τον τόπο. Και ότι πρέπει να πάρουμε κι άλλα επεισόδια. Να γίνει γιατί αγαπημένοι και να μην κάνουμε εμείς και να τα κολομάνε. Πέστε να εσείς κύριοι μου και κυρίες και αγαπημένα μας παιδιά, κάντε μια διαδήλωση, κάτι να γίνει, να κλείσουν τη δρόμη, να γίνει χαμός, να μας καλώσουν τα κουβώματα αυτούν οι επιτίδοι. Ζουζούρα. Ναι. Έλα, τι θέλετε. Θέλω, τι γράφει αυτός εκεί. Είδες πόσο χαμηλά έχει πέσει αυτό. Παρακαλώ, σηκώνετε λίγο τα πόδια σας. Πώς είπατε? Σηκώνετε τα πόδια σας. Εγώ? Να πάτε πέρα σας με αλήθεια! Αν είσαι εσύ ο δάσκαλος, εγώ είμαι το τσιράκι. Θυμάσαι που ψαρεύαμε κάτω από το γεφυράκι. Όσα είπες, όσα είπα. Απουφώματα.